Το δικό μας νησί είναι το Καρπενήσι. Η μέρα μας ξεκινάει κοιτάζοντας το απέραντο πράσινο. Περπατάμε σε αμέτρητα μονοπάτια. Φοράμε μαγιό και βουτάμε στα ποτάμια. Βολτάρουμε σε γραφικά σοκάκια. Συναντάμε την ιστορία. Πιάνουμε επέστροφες γιατί και στα βουνά υπάρχουν ψάρια. Κάνουμε και ηλιοθεραπεία. Διασχίζουμε τα δάση με ποδήλατο. Τελικά, είναι ωραίο να είσαι ψηλά το καλοκαίρι. Ζούμε στα ύψη και μας αρέσει.